Το ίντερνετ, κυρίες και κύριοι, όπως πολλοί από εκείνους που γνωρίζουν, λένε ότι ίσως αλλάξει πιο πολύ τον κόσμο, ακόμα και από την τηλεόραση, έχει μπει για τα καλά στη ζωή μας. Μας δίνει πολλά από τα ωφέλη του, δημιουργεί όμως και κάποιους πονοκεφάλους. Και μεταξύ άλλων, δημιουργεί πονοκεφάλους στους γονείς. Γιατί τώρα πια δεν αρκεί να διαβάσεις το βιβλίο του παιδιού για να μπορέσεις να το βοηθήσεις στη μελέτη του. Είναι όλο και πιο απαραίτητο να γνωρίζει ένας γονιός τη χρήση του διαδικτύου για να μπορέσει να βοηθήσει το παιδί του. Γιατί δεν γίνεται διαφορετικά. Έτσι λοιπόν, είναι πολλές οι περιπτώσεις εκείνων που ξανακάθονται στα θρανία για να μάθουν να χειρίζονται έναν ηλεκτρονικό υπολογιστή ή περνάνε πολλές ώρες το βράδυ σερφάροντας στο διαδίκτυο, ώστε την επόμενη μέρα να μπορέσουν να διαβάσουν καλύτερα τα παιδιά τους. Αποκομμένοι από τον κόσμο των παιδιών τους, νιώθουν χιλιάδες γονείς που δεν έχουν επαφή με τις νέες τεχνολογίες. Σύγχρονοι αναλφάβητοι μπροστά σε κινδύνους που ακούνε, μαθαίνουν, αλλά δεν μπορούν να τους αναγνωρίσουν. Πολλές φορές στο σχολείο μας ζητάνε εργασίες που έχουν σχέση με το ίντερνετ, αλλά γιατί εγώ δεν ξέρω πολλά πράγματα, ζητάω τη βοήθεια από τον μπαμπά και τη μαμά. Ξέρει να σε βοηθήσει? Ναι, τις περισσότερες φορές ναι, αλλά χάρη σε μένα μαθαίνουνε. Και οι γονείς μου. Ίντερνετ, σερφάρισμα, downloading, chat, λέξεις άγνωστες για πολλούς γονείς που ή θέλουν να βοηθήσουν τα παιδιά τους και δεν μπορούν, ή θέλουν να τα προστατεύσουν και δεν τα καταφέρνουν. Πολλές φορές ζητούσε βοήθεια, την οποία εγώ δεν είχα τις κατάλληλες γνώσεις να του δώσω. Είμαι φυσικός και βρίσκομαι σε μια συνεχή και καθημερινή επαφή με τα παιδιά. Νιώθω όντως μερικές φορές να υπολείπομαι από τη νεότερη γενιά. Και η κόρη μου, η Μαριαλένα, η οποία είναι μεγαλύτερη, πάει 6η δημοτικού, ο Νίκος πηγαίνει 4η δημοτικού. Συχνά πυκνά μου έρχονται με πολλές ερωτήσεις από το σχολείο τους και αναγκαστικά πρέπει να ψάξουμε μέσα στο διαδίκτυο. Γονείς παιδιών γυμνασίου μέσω ενός προγράμματος των Υπουργείων Παιδείας και Οικονομικών θα πάρουν δωρεάν μαθήματα κατοίκων στη χρήση τεχνολογιών πληροφορικής και επικοινωνιών. Είναι μια πολύ καλή ευκαιρία για μένα και πιστεύω για όλους τους γονείς να μάθω ορισμένα πράγματα σχετικά με το ίντερνετ, ούτως ώστε μετά με τη σειρά μου μπορώ να βοηθάω με ασφάλεια το παιδί μου να σερφάρει στο ίντερνετ. Οι αιτήσεις αυτές διανέμονται από τα ίδια τα σχολεία και κάθε γονέας, κάθε κηδεμόνας έχει το δικαίωμα να δώσει τα στοιχεία του, μέσω των οποίων στοιχείων μετά εμείς θα διαθέσουμε έναν ειδικό κωδικό με τη βοήθεια του οποίου θα μπορούν μετά να εγγραφούν στο πρόγραμμα. Έμφαση στη δράση γονείς.gr θα δοθεί στην ενημέρωση για την ασφαλή χρήση του διαδικτύου, τους κινδύνους που ελοχεύουν για τους ανηλίκους και τις δυνατότητες προφύλαξης που υπάρχουν.